στα πρώτα διόδια. Γι' αυτό, αν είναι να κάνουμε κάτι για τη Δίολκο και αν είναι να κάνουμε κάτι ωραίο και να ακουστεί, καλό είναι να υπάρχει οργάνωση και να είναι μαζικό. Το να 1, 2, 3 άτομα να κάνουν κάποια πράγματα για όλα τα υπόλοιπα δεν είναι βγάζει πουθενά. Εγώ προτείνω συγκεκριμένα πράγματα. Να κάνουμε την εκπομπή το Σάββατο, να βγάλουμε ένα έγγραφο του Όλυμπο στο Ινστιτούτο το δικό μας, ΑΚΑΔΑΗ λέγεται. Είναι τα αρχαία ονόματα της Αθηνάς και του Απόλλωνα, έτσι δεν μας τα μάθανε. Και οποιοδήποτε άλλο θέλει να συμμετέχει, θα κάνουμε ένα έγγραφο το οποίο θα το δώσουμε στο Υπουργείο Πολιτισμού, θα κοινοποιήσουμε στην τοπική αυτοδιοίκηση και στο καζίνο. Και θα λένε και την πρότασή μας. Η πρότασή μας είναι αυτή. Λόγω της πιέσεως από την τηλεόραση και επειδή θα δώσουμε δωρεάν στους δημοσιογράφους φωτογραφίες, οπότε αυτοί χαίρονται όταν παίρνουν δωρεάν υλικό, πιστεύω θα γίνουν και κάποιες δημοσίευσεις. Όπως ο Δαυλός, ας πούμε, που δεν με αγαπάει καθόλου εμένα, έκανε μια δημοσίευση κάποτε για την καταστροφή της πυρακίδας του Δημητρίου Καστοριάς που είχαν βάλει μηνύσιο. Και την έκανε γιατί τους έδωσαν τα στοιχεία στο χέρι. Άρα αυτή είναι η πρότασή μου. Και να διοργανώσεις Διογέννη, αυτό που σου λέω είναι πολύ ωραίο. Αυτό. Όσοι αγαπάνε αυτό το πράγμα. Το να μπορούμε να σηκώσουμε 2 πέτρες τώρα αυτό είναι. Όχι 2. Όχι, θα τους απειλήσουμε όταν το κάνουμε. Όχι. Με σκοπό να γίνει τώρα. Και αυτό που λέει να φέρει τις μόρες. Να βγάλουμε 5-6 φωτογραφίες και να πούμε κοίτα που μας τάσσανε. Αυτό που λέει να φέρει τις μόρες σε δεύτερη φάση. Μην το γελάτε. Θα έχει πολύ γέλιο να παίξει όλο τον πλανήτη. Οι μόρες εδώ με τα μάτα απέναντι να προσπαθούν να διαζώσουν το αρχαίο. Εγώ ξέρετε τι τους έκανα με την Ακρόπολη, το νέο μουσείο. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας στείλει κανένας φαν. Μην το λες αυτό, γιατί όταν τα στείλατε κι αλλού τα έχουν στείλει τα Λοιπόν, ανακάλυψα ότι κλέψαμε τα Ελγίνια. Τα υπόλοιπα Ελγίνια αφού δεν έκλεψε ο Έλγιν. Και έκανα μία μήνυση και μία αναφορά. Και όταν έγινε το μουσείο της Ακρόπολης το καινούριο, θέλαμε να κάνουμε διαδήλωση. Πήγαμε εκεί λοιπόν και είχαν 250 αστυνομικούς και μας απαγόρευσαν τη δίωδο. Εγώ όμως ήμουνα με μαύρα ρούχα και κρατούσα το πανό διπλωμένο, το οποίο ήταν μαύρο και έλεγε στα αγγλικά κλέφτες, φέρτε τα πίσω κτλ. Και όπως πέρασα από τη γεωργία από εκεί, μου λέει αστυνομικός διοικητής, πάτερ πού ιερουργείτε, λέω εδώ, στο μουσείο δίπλα. Και πέρασα και βάλα το πανό μπροστά στο μουσείο και το έπαιξε όλος ο πλανήτης. Κατάλαβες τι θα τους την κάνουμε. Αυτή η πολιτική μου αρέσει πάρα πολύ εμένα, γιατί φέρνει αποτέλεσμα. Θα τους κάνουμε ρεντίκολο. Τι θα πει κύριε να μου. Να δεις απλούς πολίτες να σηκώνουν τις πέτρες. Δεν τα ξεφτυλίσει όλο το κράτος του Υπουργείου Πολιτισμού. Ξεφτύλισε το. Μια διαμαρτυρία. Ναι, διαμαρτυρία σωστή. Διαμαρτυρία σωστή γίνεται με 1 και 2 άτομα. Και με 10 κανάλια. Και με 10 γίνεται. Να ευχαριστήσουμε κάποιους που κάνανε κάποιες κινήσεις. Γιατί εντάξει, πέραμε κάποια πράγματα εδώ, είχαμε κάνει κάποιες συζητήσεις από δημοτικά κέντρα, δημαρχία, όλα αυτά. Έκανες πολλά και το ξέρω. Να τους ευχαριστήσω. Έκανες πολλά και το ξέρω. Όχι, να ευχαριστήσω από τα παιδιά, εγώ είχα μια ιδέα. Εσύ το ξεκίνησες. Όλοι μαζί. Το θέμα είναι τώρα, αυτή την ιδέα όσο μπορούμε να την αγκαλιάσουμε και να την αναδείξουμε. Εγώ ήρθα να σας προτείνω να χτίσουμε ξανά όλη την Ελλάδα, όχι μόνο το Δίολκο. Αλλά ξεκινήσουμε το Δίολκο, που είναι η είσοδος εδώ πέρα. Και να χτίσουμε και τη μισή τώρα, όχι όλο, να χτίσουμε και το 1 τρίτο. Είναι κάτι σημαντικό, θα το αφήσουμε στα παιδιά μας. Και τα παιδιά μας θα κρίνουν. Σας ετοιμάζουμε πολλά πράγματα. Βοηθήστε. Αυτά που σας λέμε, την επαναστατική αυτή φιλοσοφία που σας λέμε, ξυπνήστε, να ξαναγίνετε Έλληνες. Ο Έλληνας δεν έλεγε αν θα μου πει ο αρχηγός μου να το κάνω, θα το κάνω. Πας και απαιτείς. Δεν μαλώνω, τα έχουμε άλλον εγώ τώρα. Πας και απαιτείς από αυτούς, κύριε μου θέλω αυτό και θα το πάρω. Εάν δεν στο δώσει, πάμε για άλλα. Θα πάμε στον κρεμάσω εγώ στο Σύνταγμα. Θέλουμε. Πάμε και το παίρνουμε, τελείωσε. Νομίζω ολοκληρώσαμε την πρόταση, πάμε για μουσική τώρα, να πούμε τίποτα άλλο. Μα τώρα, αν θέλεις το κάνεις. Από εδώ από τους τοπικούς όσοι θέλουν να συλλογηθούμε, μπορείτε να είσαι και εσύ. Εδώ τα παιδιά της Βραχιώτας. Να μπορούμε να κάνουμε κάτι που εφόσον είμαστε κοντινοί. Είχα καλή και μολύνη να βάλουμε στοιχεία. Και για ό,τι άλλο θέμα είμαστε εδώ πέρα, δεν συζητάτε κανένα πρόβλημα. Και δεν είμαστε μόνο για τη Θεσσαλονίκη, είμαστε και από τη Λευκάδα.